Άλλο ένα σπήλαιο για την μικρή και σύντομη μας εξερεύνηση, όπως λέει η ταμπέλα, είναι η σπηλιά του Κένταβρου Χείρονα, όπου βάσει ορφικών περάσαν οι αργοναύτες, κάναν στάση εδώ για να δει ο Πηλέας το γιο του τον Αχιλλέα, όπου βρισκόταν στο σπήλαιο μαζί με τον Χείρονα. Η αναζήτηση για τη ζωή και το που έμενε ο Κένταβρος Χείρονας μας οδήγησε σε μια παραλία ονομαζόμενη Παραλία Βαθής Σπηλιάς στην περιοχή της Μιλίνας. Βάση της αργοναυτικής εκστρατείας είναι το μόνο μέρος όπου ουσιαστικά υπάρχει ιστορική αναφορά στο Χείρονα. Στο μεγάλο ταξίδι των αργοναυτών, όπως αναφέρεται στα ορφικά, την ημέρα που ξεκίνησαν, κάναν σε αυτή την παραλία την πρώτη του στάση, ούτως ώστε ο Πηλέας να συναντήσει το γιο του τον Αχιλλέα, ο οποίος βρισκόταν στην περιοχή αυτή με τον δάσκαλό του τον Χείρονα. Ο Κένταβρος Χείρον, γιος του Κρόνου και της νύμφης Φιλήρας, είναι μια σημαντική μορφή της ελληνικής μυθολογίας. Τόσο για τη σχέση του με τη θεραπεία και άλλες υποδιαμόρφωσης φυσικές επιστήμες του αρχαίου κόσμου, όσο και για τη σχέση του με τη διδασκαλία των ηρώων. Μια ταμπέλα στην άκρη του δρόμου ήταν η ένδειξη ότι βρήκαμε το κατάλληλο μέρος. Μετά από λιγόλεπτο περπάτημα, φτάσαμε στην είσοδο του σπηλαίου. Αν δεν είναι κάποιος αρκετά παρατηρητικός, μπορεί και να το προσπεράσει. Η εναρμόνιση της εισόδου με το τοπίο είναι εκπληκτική. Το σπήλαιο είναι μεγάλο και ευρύχωρο, καθώς επίσης διαθέτει τρομερή ακουστική. Αν καθίσεις και αφουγκραστείς, μπορεί και να ακούσει τον καλπασμό του Χείρονα. Η εξερεύνησή μας στα σπήλαια του Πηλίου μας έκανε να νιώσουμε πιο κοντά τη μυθολογία και να δούμε πώς ζούσαν τα αρχαία χρόνια χωρίς πολλά πράγματα που τα έχουμε δεδομένα σήμερα. Ίσως το ταξίδι μας στο Πήλιο να μας έδειξε ότι η πραγματική ευτυχία μπορεί να είναι και η απλότητα. Η ευτυχία μπορεί να είναι δίπλα μας στην φύση και απλά να μην μπορούμε να τη δούμε μέσα από το τσιμέντο των μεγαλοπόλεων που έχουμε όλοι μας κλειστεί. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε ένα ακόμα βίντεο εξερεύνησης μαζί μας και μην ξεχάσετε να πατήσετε εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε τα υπόλοιπα βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά.